Γεια σας, γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε κολοκυθοκευτέδες. Το απόλυτο καλοκαιρινό φαγητό. Έχω βγει στον κήπο, έχω μαζέψει το διόσμο μου, το μαϊντανό μου και τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ξύσουμε τα κολοκύθια μας. ...600 γραμμάρια. Τα τρίβουμε στο χοντρό του τρίφτη. Τρίψαμε τα κολοκύθια μας. Θα βάλουμε αλάτι. Έτσι, μισό κουταλάκι του γλυκού περίπου. Θα ανακατέψουμε λίγο. Θα το βάλουμε σε σουρωτήρι. Αφήνουμε στην άκρη να στραγγίξουν τα κολοκύθια μας, θα τα βοηθήσει πολύ το αλάτι. Εμείς όμως θα συνεχίσουμε να κάνουμε τα υπόλοιπα υλικά, στα οποία θα βάλουμε 3 αυγά, 3 κανονικά αυγά. Ωραία. Χτυπάμε λιγάκι. Θα ρίξουμε 20-30 γραμμάρια ελαιόλαδο. Δυόσμο. Μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε, εγώ δεν το παρακάνω. Ναι μεν να έχει τη μυρωδιά του δυόσμου, αλλά μέχρι ένα σημείο. Μαϊντανό αρκετό, φρεσκοκομμένο από τον κήπο. Φρέσκα κρεμμυδάκια. Ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Ανακατεύουμε λίγο τα μυρωδικά μας. Όσο κόψαμε τα μυρωδικά, πιέζουμε καλά. Λοιπόν, τα ρίχνουμε μέσα. Κοιτάξτε τι έβγαλε. Βλέπετε, αυτό δεν το θέλουμε μέσα. Ανακατεύουμε λιγάκι. Λοιπόν, δεν θα ρίξουμε άλλο αλάτι. Ήδη το αλάτι που έχουμε ρίξει είναι, στα κολοκύθια είναι αρκετό, γιατί θα μπει μέσα και φέτα. Οπότε βάζουμε τώρα πιπεράκι. Θα ρίξουμε 100 γραμμάρια αλεύρι. Και επειδή το κολοκύθι θα βγάζει συνέχεια υγρά, έτσι, για να το πιάσουμε θα ρίξουμε 30 γραμμάρια φρυγανιά τριμμένη.
Προφανώς θα σας πω ότι τα αρώματα μου έχουν σπάσει στη μύτη. 120 γραμμάρια βάζω ρεγκάτο, γι' αυτό δεν θέλουμε αλάτι, έτσι, γιατί ήδη και το τυρί μας είναι αλμυρό, οπότε δεν χρειαζόμαστε παραπάνω αλάτι. Και τέλος θα βάλουμε 250 γραμμάρια τυρί φέτα χοντροκομμένη. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα για 10 λεπτά τη ζύμη μας, έτσι, να ξεκουραστεί, κοινώς να βγάλει τα αρώματά του, όλα τα μυρωδικά που βάλαμε, και θα συνεχίσουμε σε λίγο. 10 λεπτά μετά απλώνουμε μία λαδόκολλα. Ρίχνουμε λίγο αλευράκι στη λαδόκολλά μας. Μία-δυο κουταλιές, όχι παραπάνω. Και ξεκινάμε Λοιπόν, εφόσον έχουμε φτιάξει τους κεφτέδες μας όλους, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε σπορέλαιο σε ένα τηγάνι και να αρχίσουμε το τηγάνισμα. Έτσι, αν δούμε ότι έχουμε πολύ δυνατή φωτιά, χαμηλώνουμε λιγάκι, δεν θέλουμε βιασύνη, θέλουμε να τηγανιστούν καλά για να έχουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα, ένα τραγανό αποτέλεσμα. Η πρώτη μας είναι έτοιμη. Τους ακουμπάμε σε χαρτί κουζίνας. Λοιπόν, οι κολοκυθοκεφτέδες μας είναι έτοιμοι. Είναι αφρός, πιστέψτε με, κοιτάξτε. Να τους φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!